δουλεύω με το φακό. Έμαθα το μουσείο. Η έκθεση μου άρεσε πάρα πολύ και πιο πολύ μου άρεσε σε η τηλεόραση και ο εξομοιωτής. Τι είπες? Ναι, μου άρεσε. Καλούτσικη. Ναι, με δεν μου αρέσουν τα επιστημονικιστικά. Μου αρέσουν κάτι πιο cool. Ποια αυτή εδώ? Τι είναι ο σεισμός, πώς λειτουργεί, πώς μπορούμε να προστατευτούμε και τι μέτρα πρέπει να πάρουμε πριν και μετά? Από το Μάιο του 2018, το φυσικό αυτό φαινόμενο του σεισμού αποτελεί αντικείμενο της περιοδικής έκθεσης του Μουσείου Γουλανδρή Φυσικής Ιστορίας στην Κηφισιά. Η πρωτοβουλία της Άξα Ασφαλιστικής, σεισμός στο μουσείο που εστιάζει στην πρόληψη, έχει ήδη συμβάλει στην ενημέρωση χιλιάδων παιδιών που έχουν επισκεφθεί έως σήμερα την έκθεση. Έχουμε δύο μόνιμες εκθέσεις και δύο περιοδικές. Οι μόνιμες εκθέσεις είναι η έκθεση του φυσικής ιστορίας που όλος ο κόσμος την ξέρει. Μετά έχουμε την έκθεση του κέντρου ΓΕΑ που δεν είναι τόσο γνωστή στον κόσμο. Και έχουμε δύο περιοδικές. Η μία είναι το σεισμό στο μουσείο που είμαστε πάρα πολύ ευτυχείς που την έχουμε, γιατί είναι πολύ σημαντική έκθεση να υπάρχει αυτή στο δικό μας το μουσείο και να δίνουμε τη δυνατότητα στους επισκέπτες μας να μαθαίνουν κάτι παραπάνω που αφορά τον φόβο. Και τι κάνουμε πρακτικά για να αντιμετωπίσουμε αυτό το φυσικό φαινόμενο του σεισμού, που τον έχουμε πολύ συχνά στην Ελλάδα. Και μια δεύτερη περιοδική έκθεση που λέγεται «Τα ορυκτά και ο άνθρωπος», και είναι εδώ, και είναι τα ορυκτά στην καθημερινή μας χρήση, γιατί ό,τι φοράμε, ό,τι πιάνουμε, ό,τι υπάρχει γύρω μας, έχει ορυκτό μέσα. Πολλά άτομα ενδιαφέρονται γενικά να μάθουν για διάφορα φυσικά φαινόμενα και ένα από αυτά είναι και το φαινόμενο του σεισμού, το οποίο επειδή βρισκόμαστε και σε μια σεισμογενής χώρα είναι πολύ σημαντικό ο καθένας μας να καταλαβαίνει και να ξέρει και γιατί συμβαίνει αλλά και τι να κάνει σε περίπτωση σεισμού. Οι επισκέπτες είναι πολλές οικογένειες που μας επισκέπτονται το Σαββατοκύριακο, με μεγαλύτερα ή μικρότερα παιδιά ή και ενήλικες. Και τις καθημερινές έχουμε κυρίως σχολεία, τα οποία μας επισκέπτονται από νήπιο μέχρι και λύκειο και παρακολουθούν εκπαιδευτικά προγράμματα ή ξενάγηση στο χώρο της έκθεσης. Εδώ θα μάθει γενικά γιατί γίνεται ο σεισμός, τι ακριβώς είναι η γεωλογική πλευρά του σεισμού. Θα μάθει τι κάνουμε οι κατασκευαστές, οι πολιτικοί μηχανικοί όταν φτιάχνουμε τα κτίρια μας και πώς τα προστατεύουμε από το σεισμό. Μπορεί μέσα σε ένα πεντάλεπτο βίντεο αρχικά να πάρει πληροφορίες από το πώς γεννιέται ένα σεισμός μέχρι το τι πρέπει να κάνουμε για να προστατευτούμε και τι πρέπει να κάνουμε στην περίπτωση του σεισμού τόσο κατά τη διάρκεια όσο και μετά το σεισμό, παίζοντας ταυτόχρονα και κάποια διαδραστικά παιχνίδια σε τάμπλετ και οθόνες για να μπορέσουν να το κάνουν στην πράξη. Επίσης θα έχει την ευκαιρία να νιώσει και ένα σεισμό σε περίπτωση που δεν το έχει ήδη βιώσει. Η καρέκλα της εικονικής πραγματικότητας, στην οποία αν κάποιος καθίσει μπορεί να βιώσει έναν εικονικό σεισμό και ταυτόχρονα να ζήσει τη δόνηση του σεισμού αυτή, έτσι μπορεί με κάποιο τρόπο να μπει μέσα στο φυσικό αυτό φαινόμενο του σεισμού. Γενικά έχω παρατηρήσει ότι υπάρχουν αρκετά κενά στις γνώσεις του μέσου επισκέπτη, αλλά πιστεύω ότι ο δικαιολογημένος αυτός φόβος μπορεί να καλυφθεί και να ξεπεραστεί με τις γνώσεις που μπορούμε να προσφέρουμε και εδώ πέρα στην έκθεσή μας. Τα παιδιά κυρίως της Αττικής και το ευρύ κοινό, αλλά κυρίως τα παιδιά της Αττικής τα οποία δεν έχουν ξαναζήσει μεγάλο σεισμό, γιατί από το 1999 και μετά που έγινε ο μεγάλος σεισμός της Αθήνας δεν έχει γίνει άλλο σεισμός, άρα βλέπουμε ότι τα παιδιά αντιδρούν πολύ διαφορετικά σε κάτι που δεν το γνωρίζουν. Και έχει πολύ ενδιαφέρον να δούμε ότι πολλές φορές που μας επισκέπτονται σχολεία από την επαρχία και ειδικά από τις περιοχές που είναι κοντά στη Ζάκυνθο που ζουν συχνά σεισμούς ή στην Κορινθία, έχουν τελείως διαφορετική αντιμετώπιση. Όταν τους ρωτάμε να μας πούν ποια είναι η πρώτη λέξη που τους έρχεται στο μυαλό όταν ακούν τη λέξη σεισμός, τα παιδιά της Αττικής συνήθως σκέφτονται κατευθείαν την καταστροφή, ενώ τα παιδιά που έχουν ξαναζήσει σεισμούς σκέφτονται το πώς θα προστατευτούν. Φυσικά δεν είναι μόνο τα παιδιά που πρέπει να μάθουν για τους σεισμούς, είναι και οι γονείς. Τι ακριβώς γίνεται για να μπορούν να απαντάνε και αυτοί οι ερωτήσεις που θα έχουν αργότερα τα παιδιά τους όσο μεγαλώνουν. Πώς είδε όμως ο κόσμος αυτή την έκθεση και κυρίως τι έμαθαν μέχρι τώρα οι μικροί μας φίλοι? Ήταν όλο πάρα πολύ ωραίο και ενθουσιάστηκα και εγώ και τα παιδιά και μάθαμε και πράγματα που δεν ξέραμε. Τα κτίρια με το νερό δεν το ήξερα για τους ουρανοξυστές, πραγματικά ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον.
Εγώ στον εξομοιωτή δεν μπήκαν, από την αλήθεια μου φοβάμαι. Όλο ήταν μια γνώση που έπρεπε να τη μάθουμε, νομίζω, γιατί είμαστε σε μια σεισμογενή χώρα και χρειάζεται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολύ ενδιαφέρουσα έκθεση με πολλές πληροφορίες και πράγματα που δεν γνώριζα ούτε εγώ σχετικά με το κομμάτι του κτισίματος των κτηρίων και, και της σεισμικής δόνησης. Το κομμάτι με την με την εικονική πραγματικότητα πολύ ενδιαφέρον. Άρεσε στα παιδιά. Νικόλα, θέλεις να πεις πώς σου φάνηκε? Μου φάνηκε πάρα πολύ ωραία. Έμασα πράγματα για το σεισμό. Έμαθα ότι πριν από το σεισμό πρέπει να βρισκόμαστε κάτω από βαριά πράγματα. Και μου άρεσε και πάρα πολύ αυτό, και αυτό το παιχνίδι που έπρεπε να βρεις τι πρέπει να κάνεις σε σεισμό. Είμαστε κατενθουσιασμένοι από τις εκδηλώσεις και τα πράγματα που είδαν εδώ και τα παιδιά. Εγώ, λόγω και της επαγγελματικής μου ιδιότητας σε δήμιο μηχανολόγος, μηχανικός και έχω σχέση με τα ορυκτά, είδα αρκετά ενδιαφέροντα πράγματα που θα χρησιμοποιήσω στη δουλειά μου. Επισκεφτόμαστε συχνά με το γιο μου το χώρο εδώ, γιατί του έχει κεντρήσει ιδιαίτερα το ενδιαφέρον η έκθεση εδώ με τους σεισμούς. Νομίζω ότι είναι κάτι πολύ πρωτοποριακό για την Αθήνα και ιδιαίτερα για την Κηφισιά, και θα έπρεπε όλα τα παιδιά των σχολείων, δημοτικών, γυμνασίων τουλάχιστον να το επισκεφθούν. Η έκθεση «Σεισμός στο Μουσείο», μετά τη μεγάλη ανταπόκριση του κοινού, θα παραταθεί για έναν ακόμα χρόνο, και έτσι όσοι επιθυμούν να γνωρίσουν και να ενημερωθούν θα μπορούν να το κάνουν με μια επίσκεψη στο Μουσείο Γουλανδρή Φυσικής Ιστορίας έως τον Ιούνιο του 2020. Παιδιά, ελάτε να δείτε την έκθεση. Ελάτε να μάθετε για το σεισμό.